Καλώς ήρθατε στην ενδεικτική λύση της πρώτης γραπτής εργασίας στην ενότητα ΔΕΟΣ 45 για το 2024-2025. Ο στόχος του σημερινού μας μαθήματος είναι να παρουσιάσουμε τις ενδεικτικές απαντήσεις στα θέματα της πρώτης γραπτής εργασίας. Πριν ξεκινήσουμε την παρουσίαση των απαντήσεων, είναι καλό στην εργασία σας να βάλετε μια σύντομη εισαγωγή που έτσι να εισάγει και τον αναγνώστη σε αυτό το οποίο πρόκειται να διαβάσει μετέπειτα στο υπόλοιπο κομμάτι της εργασίας σας. Μπορούμε να πούμε ότι οι ψηφιακές πλατφόρμες έχουν μεταμορφώσει επιχειρηματικές πρακτικές αναπτύσσοντας νέες στρατηγικές για την προσέλκυση και διατήρηση των πελατών. Οι πλατφόρμες όπως το Facebook αξιοποιούν το διαφημιστικό μοντέλο για δημιουργία εισόδων, προσφέροντας περιεχόμενο δωρεάν και χρησιμοποιώντας δεδομένα χρηστών για τη στόχευση διαφημίσεων. Πλατφόρμες όπως το Spotify εφαρμόζουν συνδρομητικές υπηρεσίες προσφέροντας αναβαθμισμένες εμπειρίες χωρίς διαφημίσεις σε συνδρομητές, δημιουργώντας έτσι σταθερό ρεύμα εισόδων. Και οι κοινότητες όπως το στέκι ελικτών αποδεικνύουν ότι οι ψηφιακές κοινότητες σε εξειδικευμένα θέματα ενισχύουν την αλληλεπίδραση και προάγουν την προώθηση προϊόντων. Το θέμα 1α. Το διαδίκτυο έχει προκαλέσει έκρηξη στον αριθμό και την ποικιλομορφία των μοντέλων εσόδων. Ωστόσο, η επιλογή του μοντέλου εσόδων, το οποίο θα λειτουργήσει αποτελεσματικά για μια επιχείρηση, δεν είναι εύκολη και γι' αυτό γιατί αυτή η επιλογή επηρεάζει τη στρατηγική των πωλήσεων της επιχείρησης, τον ρυθμό ανάπτυξής της, ακόμα και το είδος σχέση με τους πελάτες της. Συνεπώς, το μοντέλο εσόδων έχει ιδιαίτερη βαρύτητα για τη βιωσιμότητα της επιχείρησης. Επιλέξτε 3 από τα μοντέλα εσόδων που αναφέρονται στην ενότητα 1-6 του βιβλίου σας και α. Εντοπίστε ένα παράδειγμα επιχείρηση στο διαδίκτυο που έχει υιοθετήσει το κάθε μοντέλο εσόδων από τα 3 που επιλέξατε και αιτιολογήστε την επιλογή σας. Και το Β αναφέρεται για κάθε νέα επιχείρηση που επιλέξατε, για κάθε ένα από τα 3 μοντέλα εσόδων, το τι θα πρέπει να προσέξει ώστε το μοντέλο εσόδων της να λειτουργήσει αποτελεσματικά και να τη βοηθήσει να έχει μια βιώσιμη πορεία. Για να δούμε το πρώτο. Λοιπόν, μπορούμε να έχουμε το μοντέλο εισόδων από διαφημιστικά τέλη. Αυτό το μοντέλο αναφέρεται σε επιχειρήσεις που αποκομίζουν έσοδα από τέλη που χρεώνουν για την τοποθέτηση διαφημίσεων τρίτων στους ιστότοπους τους. Μια τέτοια δυνατότητα τη δίνει το Facebook. Με το Facebook Ad. Δηλαδή, μπορεί κάποια εταιρεία να δημιουργήσει διαφημίσεις σε μορφή βίντεο, εικόνας, κειμένου ή να έχει αυτά που λέμε χορηγούμενα post που προσαρμόζονται βάσει των ενδιαφερόντων του χρήστη και τα ωφέλη να είναι η εκμετάλλευση μεγάλου κοινού και η επίδραση χρηστών με αποτέλεσμα να αυξάνεται και το κομμάτι της κερδοφορίας για την επιχείρηση, γιατί με αυτόν τον τρόπο προσεγγίζει περισσότερο καταναλωτικό κοινό και αυξάνει και τις πιθανότητες να αποκτήσει μεγαλύτερη πελατειακή βάση. Το δεύτερο μοντέλο εσόδων θα μπορούσε να είναι το συνδρομητικό. Εδώ πέρα οι πελάτες καταβάλουν ένα πάγιο τέλος, ένα σταθερό ποσό, ας το πούμε, σε προκαθορισμένα χρονικά διαστήματα για να έχουν πρόσβαση σε υπηρεσίες. Ένα τέτοιο πράγμα μπορεί να είναι το Spotify, που προσφέρει μηνιαία πλάνα χωρίς διαφημίσεις, δυνατότητα offline ακρόασης, υψηλή ποιότητα, πιο υψηλή ποιότητα ήχου σε αυτούς που αγοράζουν τη συνδρομητική υπηρεσία και τα ωφέλη είναι η ικανοποίηση διαφορετικών αναγκών των χρηστών, δημιουργία σταθερής πηγής εσόδων. Και τέλος, το τρίτο μοντέλο που βασίζεται σε τέλη συναλλαγών, εδώ είναι όταν η επιχείρηση κερδίζει χρήματα από προμήθειες, κερδίζει έσοδα από προμήθεια που χρεώνει σε τρίτους για τις συναλλαγές που γίνονται μέσα από την πλατφόρμα της. Κάτι τέτοιο θα μπορούσε να είναι και η πλατφόρμα του Airbnb. Εδώ το Airbnb λαμβάνει χρήματα από την προμήθεια που προκύπτει ανακράτηση καταλύματος και διευκολύνει την συναλλαγή χωρίς απαραίτητα να έχει δικό της απόθεμα, δηλαδή χωρίς να έχει δικό της κατάλημα. Προβάλλει δηλαδή των συνεργατών της. Και τα ωφέλη εδώ είναι ασφάλεια συναλλαγών, εύκολη κερδοφορία μέσω παροχής της πλατφόρμας,